Γεια σας φίλοι μου, είναι σήμερα Σάββατο 21 2024 και περιμένω τη φίλη μου τη Μαρία για να δούμε θρίλερ. Κάθε φορά λοιπόν που έρχεται για να δούμε θρίλερ, την τρομάζω και με άλλους τρόπους. Πολύ. Όποτε έρχεται η φίλη μου στο σπίτι για να δούμε ταινία, κάθεται πάντα σε αυτήν την θέση, ακριβώς δίπλα στην μπαλκονόπορτα. Εκεί λοιπόν που θα κάθεται η Μαρία ατάραχη, θα πατήσω αυτό το κουμπί. Λοιπόν, πριν από 3 μήνες ο καλός μου ο φίλος ο Βαγγέλης με ενημέρωσε ότι υπάρχει ένα μαγαζί με παιδικά ρούχα στο Γαλάτσι το οποίο κλείνει και αν θέλω να αγοράσω κάτι από τον εξοπλισμό του. Του ζήτησα μία κούκλα βιτρίνας. Την κάλυψα όλη με ακριλική σιλικόνη για να αποκτήσει μια πιο άγρια υφή. Την έβαψα με πράσινο και μαύρο χρώμα για να μοιάζει λίγο με φίδι και έκοψα μερικά μολύβια για να τα χρησιμοποιήσω σαν δόντια. Σαν κατασκευή είναι πάρα πολύ απλή και μπορείτε να τη φτιάξετε κι εσείς. Θα χρειαστείτε μία τηλεχειριζόμενη πρίζα η οποία συνδέεται με ένα μοτέρ από φούρνο μικροκυμάτων. Χρησιμοποιείτε έναν μεντεσέ βαρέως τύπου για γκαραζόπορτα. Ο μεντεσές θα πρέπει να τοποθετηθεί υπογωνία ώστε να λειτουργήσει η δύναμη της βαρύτητος και να κινήσει την κούκλα. Ήθελα να το πάω όμως ένα κλικ παραπάνω. Οπότε χρησιμοποίησα ένα ηλεκτρονικό kit το οποίο καταγράφει και αναπαράγει 30 δευτερόλεπτα ήχου. Έβαλα αυτό τον μικροδιακόπτη που ενεργοποιείται το κύκλωμα πάνω στη βέργα και χρησιμοποίησα ένα παλιό πλαστικό ποτήρι για ηχείο. Αυτά λοιπόν. Περιμένουμε τώρα το βράδυ που θα έρθει η φίλη μου η Μαρία για να δούμε αν θα λειτουργήσει η φάρσα. Να δω λίγο μέσα, τι να βάλω. Να κοιτάξω τι έχουμε. Κούκλα μου! Μα άνοιξε το παράθυρο να δεις τι ωραίο που είναι. Άνοιξε το παράθυρο να δεις τι ωραίο που είναι. Μαράκι μου, έλα να γνωρίσεις. Είναι άθλιο. Είναι άθλιο. Είναι άθλιο αυτό το κουκλί εδώ πέρα. Σπύρο. Είναι άθλιο. Μόνος μου το φτιάξα. Είναι άθλιο. Εν τω μεταξύ ακούω εγώ ένα λέει ποιος μιλάει. Έλα να δεις όμως το τι είναι για να καταλάβεις. Ναι. Το κοντρόλι λοιπόν. Το κοντρόλι και πατάμε το νούμερο 1. Το νούμερο 1. Ναι. Το πατάς. Είναι ένα τριχιαστικό. Είναι ένα τριχιαστικό όμως, αλήθεια. Μπορεί να παίξει και σε άλλες ταχύτητες αυτό, έτσι, να το βάλουμε να παίξει λίγο πιο γρήγορα, άκου. Μου το φύλαγες όμως. Το φύλαγα καιρό αυτό. Πώς πέρασε ο Σπύρος στην καραντίνα με τον κορονοϊό. Εσύ ήταν ευκαιρία. Μα δεν είναι μια κούκλα.